Ήταν 29 Μαΐου του 2024 όταν ο Ολυμπιακός σόκαρε όλη την Ευρώπη με την κατάκτηση του Conference League. Μικροί και μεγάλοι βγήκαν να πανηγυρίσουν αφού ο Ολυμπιακός έγινε η πρώτη ομάδα στην Ελλάδα που φέρνει ευρωπαϊκό τρόπαιο. Γι' αυτό στο σημερινό επεισόδιο του Sport Industry θα δούμε από την αρχή ως το τέλος την ευρωπαϊκή πορεία του Ολυμπιακού στο Conference League που έφτασε μέχρι και την κατάκτησή του. Επίσης, αξίζει να σημειωθεί πως το κατάφερε αυτό στη χειρότερη του σεζόν τα τελευταία χρόνια αφού βγήκε τέταρτος στη βαθμολογία του ελληνικού πρωταθλήματος. Ας πάρουμε τα πράγματα λίγο από την αρχή. Ο Ολυμπιακός ξεκινάει τη σεζόν 23-24 με ανασυγκρότηση φέρνοντας 16 καινούριους παίκτες και τον Μαρτίνεθ ως προπονητή της ομάδας. Η σεζόν ξεκίνησε καλά αφού κατάφερε και μπήκε στους ομίλους του Europa League αντιμετωπίζοντας τη West Ham, την Freiburg και την Μπάτσκα Τόπολα. Ο Ολυμπιακός κατάφερε να μαζέψει 7 πόντους νικώντας τη West Ham και την Μπάτσκα Τόπολα και έφερε μια ισοπαλία πάλι με την Μπάτσκα Τόπολα. Όμως έχασε εμφατικά από τη Freiburg 5-0 στη Γερμανία. Τερμάτισε στην τρίτη θέση του ομίλου, η οποία του έδωσε το εισιτήριο στη φάση του 32 του Conference League. Παράλληλα όμως με αυτό, στο πρωτάθλημα κάνει το 7/7 στις πρώτες αγωνιστικές και ήταν μόνος του στην κορυφή της βαθμολογίας. Γενικότερα, στην αρχή υπήρχαν θετικές προσδοκίες από τους φίλους του Ολυμπιακού, μέχρι όμως που ξεκίνησαν τα άσχημα αποτελέσματα. Συγκεκριμένα, το 5-0 που αναφέραμε και πριν από τη Freiburg, σε συνδυασμό με το 2-4 από τον Μπάουξ ο Γιώργος Καραϊσκάκης, κάνει τον Μαρτίνεθ να απολυθεί από τον πάγκο και έτσι ο Ολυμπιακός φέρνει τον Καρβαλιάλ, ο οποίος άντεξε μόλις 11 μάτς αφού και αυτός έφερνε κακά αποτελέσματα όπως μια γκέλα με τη Λαμία. Μετά και από αυτό το προπονητή έρχεται ο Μεντιλίμπαρ και τα υπόλοιπα είναι ιστορία. Ο Μεντιλίμπαρ ήταν μόλις που είχε πάρει ευρωπαϊκό τρόπο με τη Σεβίλη, ενώ είχε έρθει πάλι στα μισά της σεζόν, έρχεται και τώρα στα μισά της σεζόν στον Ολυμπιακό και καταφέρει να πάει στη φάση του 32 του Conference League και να περάσει στη Φερεντσβάρος. Συγκεκριμένα νίκησε 1-0 το πρώτο μάτς στην έδρα του, ενώ στο δεύτερο πήρε την πρόκριση με νίκη ίδιου σκορ, δηλαδή νίκησε πάλι 0-1 και εκτός. Το επόμενο εμπόδιό του είναι η καλά φορμαρισμένη Μακάμπι Τελαβίβ. Στο πρώτο μάτς ο Ολυμπιακός ήταν το φαβορί, αλλά και πάλι ιτήθηκε με 1-4 στο Γιώργος Καραϊσκάκης. Όλα μοιάζανε αδύνατα. Όλοι πιστεύανε ότι το ταξίδι του Ολυμπιακού στην Ευρώπη τελείωσε κάπου εκεί. Κι όμως μετά από 2 μήνες ο Ολυμπιακός πάει μέσα στην έδρα της Μακάμπι και κάνει 1-4 και αυτός. Έτσι έχουμε παράταση, αφού πέτυχε 3 γκολ στο πρώτο ημίχρονο και 1 στο δεύτερο, το οποίο οδήγησε το μάτς στην παράταση. Στην παράταση ο Ολυμπιακός έκανε το 1-6 και πήρε μια μεγάλη και ιστορική πρόκριση στη φάση των 8. Κανείς δεν το περίμενε, έμοιαζε με ένα όνειρο. Στους 8 όμως αντιμετώπισε τη Φενέρμπαχτσε, μια πολύ δύσκολη ομάδα. Το πρώτο μάτς, ο Ολυμπιακός επικράτησε με 3-2 στην Ελλάδα, ενώ στην Τουρκία έχασε με 1-0. Αυτό τι σημαίνει? Έχουμε και πάλι παράταση, η οποία όμως αυτή τη φορά δεν έβγαλε κάποιον νικητή, οπότε το μάτς οδηγήθηκε στα πέναλτι. Εκεί, ο Ολυμπιακός είχε ήρωα τον Κωνσταντίνο Τζολάκη, ο οποίος έσωσε 3 πέναλτι και έδωσε την πρόκριση στους ερυθρόλευκους μέσα στην Τουρκία. Από τότε και μετά, το όνειρο γινόταν όλο και πιο αληθινό. Όλοι οι φίλοι του Ολυμπιακού είχαν πιστέψει ότι μπορούν να κατακτήσουν το τρόπαιο. Όμως, στα ημιτελικά ο Ολυμπιακός αντιμετώπισε την Άστον Βίλα. Η Άστον Βίλα ήταν το φαβορί για την κατάκτηση του τροπαίου αφού ήταν τέταρτη βαθμολογικά στην Premier League. Έτσι, ο Ολυμπιακός πήγε ως outsider στο Villa Park, αλλά δεν δίστασε και πέτυχε μια ιστορική νίκη με 2-4, χτίσοντας βαριά θεμέλια για την πρόκριση στο τελικό της διοργάνωσης. Τον επαναληπτικό αγώνα τελείωσε ότι άρχισε νικώντας 2-0 και έτσι πέρασε στον τελικό. Όλοι και πάλι το είχαν πιστέψει. Ο Πειραιάς είχε καεί από τους φίλους του Ολυμπιακού, ενώ χιλιάδες φίλαθλοι είχαν μαζευτεί στους δρόμους γιορτάζοντας την ιστορική πρόκριση. Ο τελικός διεξάχθηκε στην ΟΠΑΠ Αρένα, στο νέο γήπεδο της ΑΕΚ, με χιλιάδες φίλους του Ολυμπιακού να πάνε να παρακολουθήσουν και να υποστηρίξουν την ομάδα τους. Το μάτς ήταν το λιγότερο αγχωτικό, με τις δύο ομάδες να πατάνε και οι δύο καλά εξίσου ωραία στο γήπεδο. Ο χρόνος κυλούσε και το μάτς έληξε 0-0. Ξαφνικά, ενώ όλα δείχνανε πως ο τελικός θα κριθεί στα πέναλτι, ο Ελεκαμπή κάνει μια τρομερή προσπάθεια και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Αυτό ήταν το μοναδικό γκολ που χώριζε τις δύο ομάδες. Το μοναδικό γκολ που έκανε πρωταθλητή Ευρώπη στον Ολυμπιακό. Γενικά, το ποδόσφαιρο είναι ένα παιχνίδι που δεν ξέρεις τι σε περιμένει και αυτό φάνηκε από την πορεία του Ολυμπιακού εκείνη τη σεζόν. Όλα δείχνανε πως δεν θα τα καταφέρει τίποτα και θα ήταν από τις πιο αποτυχημένες σεζόν τα τελευταία του χρόνια. Όμως έγινε ακριβώς το αντίθετο. Μετά το Euro του 2004,
είναι μια στιγμή που κάθε Έλληνας φίλαθλος θα θυμάται.